Θα πάρω και τις γυναίκες, όχι μόνο εσάς. Να τρέξει αίμα και νερωματάκια. Να τρέξει αίμα και νερωματάκια.
κλείνω. Στα γωνιά της Ανατολής και τα πουλιά της Δύσης. Τα γωνιά της Ανατολής και τα πουλιά της Δύσης. Φυλίζουν την Ανατολή και τη μισή τη Δύση. Φυλίζουν την Ανατολή και τη μισή τη Δύση. Φυλίζουν και ένα άλλο καλό. Λεσπικές, ωραίες. Ο καθένας έχει τη δικιά του. Αυτή την επανάληψη βγάζει σε σημείο φωτογραφία, την παίρνει ο ένας, την παίρνει ο Βασίλης, την παίρνει ο ένας. Λέω. Και αυτό είναι το κουμπάκι το σερ. Ναι, αυτό είναι το σερ. Να το κόψω. Δεν το ξέρω. Την Παρασκευή έχει Παναγωπόλο, Κώστα. Ναι. Αποφεύγουμε την Παρασκευή. Ξαδέρφη, πώς είναι ξαδέρφη. Εγώ λέω, αφήσουμε τις χρόνους στο Πάσχα. Φεύγεις. Άντε, γεια σας και τις Τι κάνεις, πας στο μωρό σου. Γιατί δεν ήρθε και το μωρό? Γι' αυτό δεν έχω ευζάκι, είναι ανάποδο. Απλά αυτό το πράγμα το χειμώνα είναι τίποτα και το καλοκαίρι είναι φουλ, είναι σκότωμα. Και στου Χριστού κοντά, πως είναι το Χριστός ανηδέντρος και τα νημαζάκια. Το δέντρος ήταν ο Χριστός ματά. Κι αυτός ο τρεις καταράτος ματάκια. Κι αυτός ο τρεις καταράτος ματάκια. Έρχεται φτιάχνει πέντες συν το Χριστός Ανέστη. Φτιάχνει πέντες συν το Χριστός Ανέστη. Ρε Φαραέ μου τα φτιάξες ματάκια. Ρε Φαραέ μου τα φτιάξες ματάκια. Κάτσε να μας διατάξεις συν το Χριστός.
Για τις λύσεις Στη χειρά την κακοτή